Έχω στο μυαλό μου δύο ανθρώπους, έναν άντρα και μία γυναίκα. Πάμε να δούμε αν εσύ μπορείς να τους βρεις. Για να δούμε. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σήμερα θα παίξουμε παρέα ένα παιχνίδι. Ποιος είναι αυτός? Ποια είναι αυτή? Λοιπόν, θα περιγράψω δύο ανθρώπους που έχω στο μυαλό μου και θέλω εσύ να προσπαθήσεις να βρεις, να καταλάβεις ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, δεν θα πω ποιοι είναι μέσα στο βίντεο, θέλω να μου γράψεις κάτω στα σχόλια αν τους καταλάβεις, εντάξει? Πριν ξεκινήσω, κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και αν θέλεις να μάθεις ελληνικά παίζοντας, τραγουδώντας, διασκεδάζοντας και μαθαίνοντας φυσικά, γράψου στα webinar courses μου, θα βρεις το link στο κουτί της περιγραφής. Λοιπόν, πάμε! Μάλιστα, λοιπόν, πάμε πρώτα να δούμε ποιος είναι αυτός. Λοιπόν, αυτός είναι ένας πολύ γνωστός ηθοποιός. Γνωστός σημαίνει ότι τον ξέρουν όλοι, σε όλη τη γη, σε όλο τον πλανήτη. Ηθοποιός σημαίνει ότι παίζει στον κινηματογράφο, στο σινεμά ή και στο θέατρο. Αυτός γεννήθηκε στην Αμερική. Είναι από την Αμερική, δηλαδή είναι Αμερικάνος και νομίζω ότι είναι περίπου 60 χρονών. Μιλάει αγγλικά και έχει παίξει σε πάρα πολλές ταινίες στο Hollywood. Είμαι σίγουρη ότι τον ξέρεις. Ήταν παντρεμένος, δεν είναι παντρεμένος τώρα, αλλά ήταν στο παρελθόν 2 φορές με 2 πάρα πολύ γνωστές γυναίκες που και αυτές είναι ηθοποιοί. 2 πάρα πολύ γνωστές ηθοποιοί του Hollywood. Επίσης, αυτός έχει 6 παιδιά από την δεύτερη γυναίκα του. Με την πρώτη γυναίκα του δεν έχει παιδιά, με την δεύτερη γυναίκα του έχει 6 παιδιά. Είναι πολύ όμορφος και όταν ήταν πιο νέος ήταν κούκλος. Λοιπόν, τα μαλλιά του τώρα νομίζω ότι είναι άσπρα. Παλιά στο παρελθόν ήταν ξανθά, κάποιες φορές ήταν καστανά και τα μάτια του είναι μπλε, πράσινο, έχει δηλαδή ανοιχτόχρωμα μάτια, ανοιχτόχρωμα. Λοιπόν, κατάλαβες ποιος είναι? Κάνε pause το βίντεο, γράψε κάτω στα σχόλια το όνομά του. Τώρα. Λοιπόν, και πάμε στο επόμενο παιχνίδι μας που λέγεται ποια είναι αυτή? Λοιπόν, εδώ έχω μία
τραγουδίστρια. Αυτή είναι μια πολύ γνωστή τραγουδίστρια. Γνωστή σημαίνει ότι την ξέρουμε όλοι, σε όλο τον πλανήτη. Εντάξει, είναι μια πολύ γνωστή τραγουδίστρια. Γεννήθηκε στη Κολομβία. Είναι Κολομβιανή, δηλαδή είναι από την Κολομβία. Και είναι περίπου 45 χρονών. Η μητρική της γλώσσα, δηλαδή η γλώσσα που έμαθε από τους γονείς της, είναι τα ισπανικά. Αλλά αυτή μιλάει πολλές γλώσσες. Μισό λεπτό, πάμε να δούμε. Λοιπόν, μιλάει αγγλικά, μιλάει ιταλικά, μιλάει πορτογαλικά, μιλάει γαλλικά και επίσης μιλάει καταλανικά. Wow, είναι πολύγλωση. Νομίζω ότι είναι παντρεμένη. Δεν ξέρω σίγουρα αν είναι παντρεμένη, μπορεί να είναι σε σχέση με αυτόν, γιατί είναι μαζί με κάποιον πολύ γνωστό ποδοσφαιριστή. Πάρα πολύ γνωστό ποδοσφαιριστή. Ποδοσφαιριστής είναι αυτός που παίζει μπάλα στο γήπεδο, που παίζει ποδόσφαιρο. Είπα πριν, παίζει μπάλα. Το λέμε πολύ συχνά αυτό στην Ελλάδα. Παίζω μπάλα, βλέπω μπάλα. Λοιπόν, ο άντρας της είναι πολύ γνωστός ποδοσφαιριστής. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που τον ξέρουμε όλοι, ακόμη και αν δεν βλέπουμε ποδόσφαιρο, και έχει μαζί του 2 παιδιά. Μπορεί μέχρι τώρα να κατάλαβες ποια είναι, αλλά εγώ θα δώσω μερικές ακόμη πληροφορίες. Λοιπόν, είναι πολύ όμορφη, πάρα πολύ όμορφη, είναι ξανθιά, τα μαλλιά της είναι ξανθά και πολλές φορές τα μαλλιά της είναι σγουρά. Είναι σγουρά. Έτσι την θυμάμαι εγώ. Βέβαια πολλές φορές τη βλέπουμε και με μακριά ίσια μαλλιά. Μακριά ίσια μαλλιά. Τα μάτια της είναι καστανά και δεν είναι πολύ ψηλή, είναι κοντή, όπως εγώ. Αλλά είναι αδύνατη και μάλιστα χορεύει πολύ ωραία. Εκτός από τραγουδίστρια, είναι και χορεύτρια. Πες μου κάτω στα σχόλια αν κατάλαβες για ποια μιλάω. Για ποια τραγουδίστρια μιλάω, για ποιον ηθοποιό μιλάω. Γράψε μου κάτω στα σχόλια για να το συζητήσουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Αν σου άρεσε αυτό το παιχνίδι και θέλεις να δεις κι άλλα παιχνίδια στο Do You Speak Greek, κάνε ένα like ή γράψε μου κάτω στα σχόλια αν σου άρεσε. Λοιπόν, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και αν θέλεις να μάθεις ελληνικά με ένα διασκεδαστικό τρόπο, τότε θα βρεις στο κουτί της περιγραφής το link για τα webinar courses μου. Εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο μάθημα. Φιλάκια πολλά σε όλους! Μουά!